πούνε τη γνώμη τους, να τα ακούσουν και να τα συμβουλέψουν, άμα θέλουν. Και ένα μπράβο για την προσπάθεια που κάνουν, γιατί ασχολούνται με το ποδόσφαιρο, είναι η καλύτερη επιβράβευση αυτών των παιδιών. Λοιπόν, ανοίγουμε το πλάνο και έχουμε μαζί μας την ομάδα του ΕΑΝΤΑ Παλίνης. Έχουμε δίπλα μας τον προπονητή, τον κύριο Νίκο Αυλανίτη και τον γενικό αρχηγό, τον κύριο Δημήτρη Μπαρού. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Μπορώ να μιλάω σε Νίκο μου. Δημήτρη μου. Ναι. Λοιπόν, Νίκο, από ό,τι γνωρίζουμε, έχεις παίξει μπάλα και έχεις παίξει και σε υψηλό επίπεδο μπάλα. Σε ομάδες, έχεις κάνει και πρωταθλητισμό, σε ομάδες μέχρι και β' εθνική, Νίκο μου. Όχι. Γάμα εθνική προπονητής έχω κάνει σε επαγγελματικά. Έχω παίξει Α Αθηνών σαν ποδοσφαιριστής 22 χρόνια. 22 χρόνια. Και σκέφτηκες μετά να φτιάξεις ένα δικό σου σύλλογο και να ασχοληθείς με το 5x5. Πες μας δύο λογάκια για το 5x5 και μετά συνεχίζουμε την κουβέντα μας. Το 5x5 πότε ιδρύθηκε? Το 5x5 στην Ελλάδα ιδρύθηκε το 1997. Ναι. Έτυχε εκείνη την εποχή και εγώ να ασχοληθώ επαγγελματικά με τις εγκαταστάσεις, αθλητικές εγκαταστάσεις στην Ελλάδα, πάνω που άρχισε να αναπτύσσεται το φαινόμενο του 5x5 σαν ποδόσφαιρο στην Ελλάδα. Μέσα από αυτή τη διαδικασία αγάπησα το άθλημα αυτό και το υπηρετώ από τότε μέχρι σήμερα σε όλο το φάσμα, από τα μικρά παιδιά μέχρι τους άντρες που έχουμε στην Α Εθνική Σάλας. Ούτως ή άλλως είναι ένα είδος ποδοσφαίρου, δεν διαφέρει, δεν έχει τεράστιες διαφορές, με τα πόδια παίζεται αυτό, δεν έχει τεράστιες διαφορές με το κλασικό ποδόσφαιρο. Επίσης, τα τελευταία χρόνια η μεγάλη ανάπτυξη που έχουμε στις ακαδημίες και στις υποδομές, που όσον αφορά το αγωνιστικό κομμάτι και το τεχνικό κομμάτι των αθλητών, έχει αρχίσει και βγαίνει προς το καλό του κλασικού ποδοσφαίρου, διότι μην ξεχνάτε ότι όλοι αυτοί οι λιπούτοι αθλητές που είναι στις ακαδημίες και μαθαίνουν ποδόσφαιρο, ο πρώτος στόχος τους είναι να πάνε να παίξουν σε κάποια μεγάλη ομάδα. Στο 11. Στο 11x11, στο κλασικό ποδόσφαιρο. Και αν δεν τα καταφέρουν, τότε θα μείνουν να παίξουν στο ποδόσφαιρο σάλας, που θα είναι αυτή τη στιγμή είναι μια δεύτερη επιλογή για τους αθλητές. Το οποίο αναπτύσσεται. Βλέπω ότι σας βοηθάει και η ΕΠΟ. Γίνεται ποδόσφαιρο, υπάρχει πρωτάθλημα επίσημο από την ΕΠΟ το 1997, μου έχεις πει, μου είπες πριν. Ναι. Και πιστεύεις ότι κάποια εποχή και κάποια περίοδο ή αργότερα στο μέλλον δεν θα φτάσει στο επίπεδο του 11x11, αλλά θα φτάσει σε ένα ανταγωνιστικό επίπεδο, το 5x5. Το πρωτάθλημα της Σάλας, το πρώτο πρωτάθλημα ήταν το 1997, κάτω από την σκέπη της ΕΠΟ. Τα τελευταία 4 χρόνια το έχει πάρει η Πανελλήνια Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Σάλας και έχει πρωταθλήματα όλων των ηλικιών, πανελλήνια πρωταθλήματα. Δηλαδή ξεκινάμε από τα juniors μέχρι τους άντρες, είναι πανελλήνια πρωταθλήματα. Σίγουρα η ανάπτυξη που έχει δημιουργηθεί τα τελευταία 4-5 χρόνια είναι μεγάλη, αλλά ακόμα χρειάζεται πάρα πολλή δουλειά και πολλή υπομονή. Όσον αφορά το ότι αν θα φτάσουμε ποτέ το κλασικό ποδόσφαιρο σαν ποδόσφαιρο σάλας, είναι τόσο διαφορετικά τα μεγέθη που το θεωρώ εδώ στην Ελλάδα απίθανο. Θα σας πω όμως ότι σε προηγμένες χώρες ποδοσφαιρικές, όπως είναι η Ισπανία, όπως είναι η Ιταλία, δεν υπάρχει τεράστια διαφορά μεταξύ του 5x5 και του 11x11. Ίσα ίσα συνεργάζονται αυτά τα δύο αθλήματα για το γενικό καλό του ποδοσφαίρου στη χώρα. Αυτό δηλαδή τώρα, Νίκο μου έδωσε μια πάρα πολύ ωραία πάσα να σου πω ότι μπορούν οι υποδομές των 5x5 μπορούν να βοηθήσουν τις εφηβικές, τις παμπαιδικές ομάδες του 11x11, γιατί το σωστό το ποδόσφαιρο, αυτό θα πρέπει να μάθω, μαθαίνεται όπως και στην Μπαρσελόνα, μαθαίνεται από 5x5. Το ποδόσφαιρο έχει 2-3 βασικά στοιχεία. Το κοντρόλ, η πάσα και η σκέψη. Αυτά τα 3 στοιχεία στο 5x5 τα αναπτύσσει σε πολύ υψηλό βαθμό. Και γιατί είναι μικρός ο χώρος. Είναι πολύ μικρός ο χώρος. Άρα ο χρόνος αντίδρασης, σκέψης και κίνησης πρέπει να είναι αστραπίαιος. Αυτή είναι η βάση του ποδοσφαίρου, όπως είπατε. Ακόμα αυτή τη στιγμή στην Μπαρσελόνα, να ανοίξω μια παρένθεση, η μεγάλη ομάδα κάνει 2 προπονήσεις την εβδομάδα σε χώρους 5x5. Είναι η βάση του ποδοσφαίρου. Η δική μου σκέψη στο κομμάτι αυτό είναι ότι ένας αθλητής μέχρι και την ηλικία των παμπέδων, δηλαδή των 12 ετών,
πρέπει να κάνει οπωσδήποτε 5x5. Και από 12 να φύγει. Από 12 και πάνω, ο ναι. καλός ο παίκτης, αυτός που θα διακριθεί, θα πάει να παίξει στο επίπεδο που πρέπει, γιατί δεν θα είναι το ίδιο, γιατί από ένα σημείο και μετά ο αθλητής, ο μικρός, χρειάζεται άλλα στοιχεία που δεν μπορεί να τα πάρει μέσα στο 5x5. Ό,τι ήταν να πάρει το πήρε, οπότε από εκεί και πέρα θα πάει σε μια ομάδα. Δηλαδή πιστεύεις ότι 12 ετών είναι ακριβώς η ηλικία που πρέπει να πάει, εφόσον είναι ταλέντο, να παίξει στο 11x11, ή πρέπει να πάει λίγο πιο μικρός ή λίγο πιο μεγάλος? Όχι. Θεωρώ ότι γιατί υπάρχει η διαφορά αίσθησης χώρου. Ακριβώς. Θεωρώ ότι κλείνοντας την ηλικία των παμπέδων ή των 12 ετών, να το πω έτσι, το παιδί πρέπει να μπει στο μεγάλο γήπεδο, να αρχίσει να παίρνει άλλα στοιχεία. Αυτό δεν το λέω εγώ, ούτε εγώ έχω ανακαλύψει τον τροχό. Αν ανοίξουμε τα ίντερνετ, τα γράφουν μέσα βιβλιογραφίες, υπάρχει μια μεγάλη έρευνα πάνω στο κομμάτι αυτό. Εγώ θα πω μόνο το εξής. Αυτή τη στιγμή, από το 5-5, ο πρώτος αθλητής που βγήκε ήταν ο Σωτήρης ο Νίνης, ο οποίος έπαιζε στις ακαδημίες του Παθιακάκη, έπαιξε 5-5 και σε ηλικία 13 ετών πήγε στον Παναθηναϊκό. Σε ηλικία 16 ετών ο Παναθηναϊκός τον έκανε επαγγελματία. Αυτό μόνο τυχαίο δεν είναι. Δεν θέλω να κρίνω την περαιτέρω εξέλιξή του και το τι του έλειπε ή τι δεν του λείπει κτλ. Αυτό δεν είναι δική μου δουλειά. Αλλά κανείς, σε υψηλό επίπεδο. Ακριβώς. Σίγουρα και κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει την τεχνική που ανέπτυξε ο αθλητής αυτός και το πόσο καλός τεχνικά ήταν μέσα στο γήπεδο. Αυτό είναι το κέρδος που μπορεί να έχει ένας αθλητής παίζοντας μέχρι 12 ετών. Από ό,τι γνωρίζω, ήδη υπάρχουν και παιδιά που παίζουν σε Πανιόνιο. Υπάρχουν πολλοί αθλητές που παίζουν σε K20, K17. Που ξεκινήσαν από 5x5. Από 5x5. Υπάρχει ο Νικολιάς, ο οποίος πριν 3 χρόνια, 4 ήταν πρωταθλητής Ελλάδος στην ηλικία των παιδών. Αυτός άργησε να φύγει, των παιδών. Πήγε στην ΑΕΚ, έπαιξε και στην ΑΕΚ μέχρι πέρσι. Τώρα είναι στην Β' Εθνική. Είναι μετά τον. Δεν θυμάμαι που έχει πάει τώρα. Δείγμα ότι και αυτός είναι ένα από τα ονόματα τα οποία έχουν παίξει. Και μιλάω για αυτούς τους δύο γιατί έχουν πάει σε κάποια μεγάλη ομάδα. Επίσης, πιο παλιά θα μπορώ να αφαιρθώ σε έναν ποδοσφαιριστή που παίζει στο Και ο Παούρης έχει πάει. Ο Παούρης στον Πανιόνιο. Είναι λίγο πιο μικρές ηλικίες. Για πες και πιο γνωστούς. Ο πιο γνωστός παίχτης για το ευρύ κοινό, μάλλον που έχει κάνει και μεγάλη καριέρα, έχει παίξει πολλά χρόνια, είναι ο Βαγγέλης ο Μάτζιος, ο οποίος το 2000 με την ομάδα του Πανιωνίου στην κατηγορία των εφήβων βγήκε πρωταθλητής. Ο Μάτζιος είναι ένα κλασικό pivot, center για το 11, pivot για το 5, ο τρόπος που παίζει. Αυτός ο τρόπος του έχει δώσει, αυτή η τακτική που χρησιμοποιεί με την πλάτη, με το πέλμα. Την έδωσε το 5x5. Το 5x5 και γι' αυτό και έκανε και καριέρα. Έφτασε σε υψηλό επίπεδο και έχει παίζει πολλά χρόνια μπάλα και ακόμα παίζει. Αυτή είναι κάποια ενδεικτικά παραδείγματα τα οποία αυτά θα πολλαπλασιαστούν σιγά σιγά γιατί η τεχνογνωσία αυξάνεται και στο δικό μας χώρο. Ακριβώς. Και βλέπω ότι σιγά σιγά μεγαλώνει και το πρωτάθλημα, μπαίνουν και άλλες ομάδες και στις υποδομές και δημιουργείται ένας καλός ανταγωνισμός. Πριν από 2,5 χρόνια, 3 χρόνια συγγνώμη, στις εκλογές είχα βγει και εγώ, ήμουν και εγώ στο Γερικό Συμβούλιο, ήμουν Γενικός Γραμματέας και Πρόεδρος Επιτροπής Πρωταθλήματος. Παραλάβαμε μία ένωση η οποία είχε 18 ενεργά σωματεία και φεύγοντας εγώ παραιτήθηκα για προσωπικούς λόγους, η Ένωση είχε 24 ενεργά σωματεία χωρίς να υπάρχουν ούτε οι οικονομικές προϋποθέσεις ώστε να έρθουν σωματεία, αλλά ούτε και καλά η σωστή υποδομή. Είναι μια τεράστια προσπάθεια που γίνεται και συνεχίζεται να γίνεται για να μπορέσουν να έρθουν καινούργιες ομάδες στη σάλα. Και αυτό είναι από το μεράκι σας για το ποδόσφαιρο. Είναι μια προσωπική, από τον ελεύθερο χρόνο μας, είναι προσωπική πρωτοβουλία του καθενός. Όλοι όσοι συμμετέχουν στη σάλα, είτε είναι στο Διοικητικό Συμβούλιο είτε όχι, γιατί είναι μικρός ο χώρος, όλοι παλεύουν, με γνώμονα να μπορέσουμε να τα αναπτύξουμε και να μπορέσουμε να προσφέρουμε στο κλασικό ποδόσφαιρο αθλητές, ποδοσφαιριστές έτοιμους για να βοηθήσουν τις μεγάλες ομάδες. Σίγουρα, εάν δεν είχαμε τη βοήθεια της ΕΠΟ, δεν θα μπορούσαμε να είχαμε καταφέρει αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Τα τελευταία 3 χρόνια η ΕΠΟ δίνει μεγάλη βάση στο 5-5 και βοηθάει πάρα πολύ. Δυστυχώς και εκεί δεν υπάρχουν οι απαραίτητες οικονομικές προϋποθέσεις ώστε να βοηθηθούμε. Πιστεύουμε σιγά σιγά, μετά και από τις αποφάσεις που έχει πάρει η UEFA για την ανάπτυξη και την προτεραιότητα του ποδοσφαίρου σάλας, να υπάρξει η ανάλογη ανάπτυξη στην Ελλάδα και αυτό να βοηθήσει όλους τους αθλητές
της ομάδας να φτιάξουν αθλητές και οι αθλητές να βοηθήσουν τις μεγάλες ομάδες. Να μην κάθε ομάδα αγοράζει 15 ποδοσφαιριστές από το εξωτερικό, ενώ δεν υπάρχει λόγος. Ενώ υπάρχουν το ελληνικό ταλέντο. Ακριβώς. Και έχουμε πολύ. Θέλω να ρωτήσω τώρα τον Δημήτρη, σαν γενικό αρχηγό της ομάδας. Δημήτρη μου, πηγαίνεις και παρακολουθείς όλα τα πρωταθλήματα υποδομών, σαν γενικός αρχηγός της ομάδας σου. Ναι. Βλέπεις ότι υπάρχει η ποιότητα του πρωταθλήματος είναι σε υψηλό βαθμό, ο ανταγωνισμός είναι σε υψηλό βαθμό. Πώς βλέπεις εσύ? Υπάρχουν παιδιά που μπορούν αργότερα να στελεχώσουν και το 5x5 την ανδρική ομάδα και την Εθνική Ελλάδος στο 5x5, γιατί υπάρχει και Εθνική Ελλάδος στο 5x5. Ή αυτό που λέει ο Δημήτρης, μετά τα 12 να φύγουν και να πάνε να στελεχώσουν ομάδες ΑΒ γ εθνικής. Εγώ ασχολούμαι γύρω στα 5 χρόνια με το ποδόσφαιρο σάλας, που ασχολήθηκε και ο μικρός. Με τον Νίκο είμαστε στα 3 χρόνια μαζί, στο Νέα Βαλήνης. Έχω πάει σε πάρα πολλούς αγώνες, έχω γνωρίσει πάρα πολλές ομάδες που παίξαμε. Έχουν υψηλό επίπεδο, παίζουμε πολύ καλά και εμείς και οι συμπαίκτες μας. Όλοι βλέπω ακαδημίες που έχουν πολλά παιδιά, αναπτύσσουν το ποδόσφαιρο, μαθαίνουν, οι προπονητές είναι πάρα πολύ καλοί. Αναπτύσσονται και σιγά σιγά βλέπω από το ποδόσφαιρο σάλας θα φτιάχνονται, όπως είπε και ο Νίκος, θα φεύγουν άτομα που θα πηγαίνουν στο 11, θα πηγαίνουν να παίξουν το κλασικό ποδόσφαιρο και θα διαλέγουν μέσα από τη σάλα παιδιά για να τα παίρνουν εκεί. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλά ταλέντα, θέλουν δουλειά. Όσο δουλεύουν τα παιδιά, εγώ βλέπω από το γιο μου, όσο δουλεύει πάει καλά. Και όλα τα παιδιά στην Ακαδημία τα δουλεύουμε σωστά. Έχουμε από την ηλικία που είναι τώρα αυτά τα παιδιά, ίσως τα καλύτερα junior και προ-junior. Ταχύτατα παιδιά, πολύ ωραία. Γίνεται ωραία διαχείριση και από τον προπονητή. Κοιτάμε τα παιδιά, γιατί τα παιδιά είναι μικρά. Οι μεγάλοι έχουν ψυχολόγους, να μιλήσουμε με ψυχολόγο να κάνουν. Ο ψυχολόγος στην ομάδα είναι ο Νίκος Αυλονίτης, είμαι εγώ, είναι οι μανάδες τους. Αυτό ήθελα να σου κάνω μια δεύτερη ερώτηση. Πώς είναι η συνεργασία με τους γονείς των παιδιών? Είναι ομαλή? Δηλαδή, επειδή ξέρω και γιατί και εδώ ο γιος μου παίζει σε τέτοιο επίπεδο όπως έχετε εσείς στην ομάδα σας, κάνουν πολύ υπομονή στο να φεύγουμε την Κυριακή, που έχουμε μία μέρα ελεύθερη από όλη την εβδομάδα της δουλειάς μας, και είμαστε δίπλα στα παιδιά μας για να τρέχουμε στα παιδιά μας. Το δέχονται? Η συνεργασία είναι σωστή? Υπάρχουν γονείς που τρέχουν παντού, ενδιαφέρονται να παίξουν το παιδί μπάλα. Υπάρχουν όμως και κάποιοι γονείς που θέλουν το παιδί τους να παίζει μπάλα για να μην είναι στο σπίτι. Να ασχολείται με το ποδόσφαιρο, με κάτι να ασχολείται, πρέπει να ασχολείται. Όσο πάει όμως ο ανταγωνισμός, όσο βλέπουν τα παιδάκια, τα άλλα τα παιδιά που προχωράνε, έρχονται και αυτά μαζί μας. Αυτοί οι γονείς θα διαφερθούν, θα έρθουν, θα αναπτύσσεται το ποδόσφαιρο. Βλέπουν τα παιδάκια τους που παίζουν, το ευχαριστούνται, έρχονται. Και πάνω απ' όλα είναι αυτό, η ευχαρίστηση. Το μόνο κακό που κάνουν οι γονείς, θα δανειστώ μια κουβέντα από το Μανώλη τον Παπαδάκη, που είχε γράψει στο Facebook, που λέει ο καλύτερος γονιός είναι αυτός που δεν μιλάει. Το έχουμε εμείς οι Έλληνες, μιλάμε πολύ. Άμα δεν μιλάμε στα παιδιά και τα αφήσουμε να παίξουν μόνα τους, ακριβώς, είναι η καλύτερη δουλειά. Εντάξει. Δεν είμαστε προπονητές οι γονείς. Προπονητής είναι ο Νίκος Αυλονίτης, ο κάθε προπονητής. Αυτός είναι υποχρεωμένος να τους μάθει, όπως είναι και δάσκαλος στο σχολείο. Αυτός είναι υποχρεωμένος. Αλλά μας αρέσει να ανακατευόμαστε. Εμείς οι γονείς μας αρέσει. Δυστυχώς είναι ορισμένα ερωτήματα που πρέπει να τα βελτιώσουμε και να τα εξαλείψουμε. Μία τελευταία ερώτηση πριν να ξεκινήσω με τα παιδιά, να σας παρουσιάσω και τα παιδιά. Θέλω να κάνω στον προπονητή μία ερώτηση. Εκτός από προπονητής, είσαι και παιδαγωγός. Γιατί έχεις να κάνεις. Πρώτα παιδαγωγός και μετά προπονητής. Έχεις να κάνεις με παιδιά. Και ο τρόπος, και συζητάγαμε πριν, ότι ο τρόπος σου είναι τα παιδιά να παίζουν. Ακριβώς. Τα παιδιά πρέπει να παίζουν.